διασφαλίζεται στο πολιτικό προσωπικό η απόλυτη αρμοδιότητα να αποφασίζει σε πρώτο και τελευταίο βαθμό, ακόμα και αν έχει απέναντί της ολόκληρη την κοινωνία στο 100%. Αυτό λοιπόν είναι το πολιτικό σύστημα της ακλόγιμης μοναρχίας. Δηλαδή, εντολέας και εντολοδόχος είναι βασικά ο Πρωθυπουργός ή ο Πρόεδρος και επομένως αυτός αποφασίζει. Πώς νομιμοποιείται η απόφασή του αυτή να είναι δηλαδή πολιτικά κυρίαρχος, εντολέας και εντολοδόχος? Με την αποδέσμευση της έννοιας του έθνους από την κοινωνία. Έθνος δεν είναι η κοινωνία, έθνος είναι το κράτος και ο πολιτικός, ο Πρωθυπουργός ασκεί πολιτικές στο όνομα του έθνους. Αλλά ποιος αποφασίζει τι είναι εθνικό και τι δεν είναι? Ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός διορίζει και πάβει τους υπουργούς, ουσιαστικά νομοθετεί, διότι δεν μπορεί να, αφού διαθέτει την πολιτική πλειοψηφία στη Βουλή, δεν μπορεί να νομοθετήσει κανείς άλλος εκτός από τη βούλησή του, και βεβαίως είναι αυτός ο οποίος αποφασίζει και ποιο είναι το καθεστώς της δικαιοσύνης. Αλλά προσέξτε, είναι ο μονάρχης και όλο το πολιτικό του προσωπικό υπεράνω του νόμου. Για τις πολιτικές του αποφάσεις δεν υπόκειται στη δικαιοσύνη, δεν ελέγχεται και βεβαίως δεν ανακαλείται. Γι' αυτό λέμε είναι εντολέας και εντολοδόχος, και για να νομιμοποιηθεί η θέση του ως εντολέα και εντολοδόχου αναφέρεται στο έθνος, αλλά το έθνος το ορίζουν ως το έθνος του κράτους, δηλαδή μια αφηρημένη έννοια. Όχι η πολιτισμική βάση και η βούληση μιας κοινωνίας με την ιστορικότητά της, αλλά είναι η ίδια η αντίληψη που έχει ή που θέλει να έχει ο Πρωθυπουργός ή ο Πρόεδρος για το τι είναι εθνικό και τι δεν είναι. Έχετε την εντύπωση ότι ο βουλευτής που εκλέγεται από την εκλογική σας περιφέρεια είναι υποχρεωμένος να σας ακούει. Το ίδιο το Σύνταγμα λέει ότι ο βουλευτής υπηρετεί το έθνος, αλλά το έθνος του κράτους, όπως και ο Υπουργός, ο Πρωθυπουργός ή η Βουλή, και όχι την κοινωνία. Και μάλιστα λειτουργεί κατά συνείδηση. Άρα, εάν θα ήταν εντολοδόχος, θα έπρεπε να έρχεται στην εκλογική του περιφέρεια, να παίρνει την εντολή, να πηγαίνει να την εκτελεί και να έρχεται πίσω να δίνει λογαριασμό των πράξεών του. Σκεφτείτε αλήθεια, εάν έχετε ένα περιουσιακό αντικείμενο και το αναθέτετε σε κάποιον να το διαχειριστεί ή να το πουλήσει, του δίνετε τέτοια λευκή εντολή που σηματοδοτεί η λευκή εντολή την παραίτησή σας από την ιδιότητα του εντολέα? Γιατί μας λένε και αυτό, ότι είναι λευκή εντολή. Είναι παραίτηση από την ιδιότητα του εντολέα. Θα δίνατε ποτέ? Και μάλιστα εχωρώντας του παραιτούμενος και από το δικαίωμα να τον ελέγξετε, να τα κάνει ό,τι θέλει τα χρήματα που θα πάρει ή το περιουσιακό αντικείμενο που θα του διαθέσετε. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που δεν αποδέχεστε εκεί που είστε ελεύθεροι στην προσωπική σας ζωή και σε ό,τι έχει να κάνει με την προσωπική σας ζωή, την ιδιοκτησία κλπ., το εκχωρείτε εν λευκό και το θεωρείτε αυτονόητο στη συλλογική σας ζωή, εκεί που κρίνεται η μοίρα σας ως ανθρώπος μιας χώρας και άρα και η προσωπική σας ζωή. Το θεωρείτε αυτονόητο, γιατί έτσι διδάσκει η έννοια της αλωτρίωσης που έχει ενσταλλαχθεί στα μυαλά μας.